Και άμα δεν πιστεύεις ότι έχει κατακριμνιστεί η πληρότητα σε ποσοστά που αγγίζουν το 216%, αν μας το πούνε οι φίλοι μας από τη Λευκάδα και τον Ναύπλιο, ζωντανή σύνδεση. Καλημέρα Σωτήρης Χιαδαρέσης, πρόεδρος Επιμελητηρίου Λευκάδα και Ναύπλιο. Καλημέρα και στον Ναύπλιο. Ποιος φίλος είναι? Ο Περικλής Μπελίτσας. Ο κύριος Μπελίτσας, βέβαια. Καλημέρα. Χαίρομαι που σας βλέπω. Θα μου επιτρέψεις να πάμε πρώτα στα νησιά. Όσο νησί είναι το Ναύπλιο, είναι και η Λευκάδα. Τώρα μια γέφυρα είναι, αλλά εν πάση περιπτώσει πολύ ωραία εικόνα σε αυτή την καταπληκτική γέφυρα. Όπως μπαίνετε, παιδιά, δεξιά, ωραία καφέ, να πιείτε καφέ και να κάνετε και βόλτα. Σωτήρη μου, πώς πηγαίνουν τα πράγματα? Καλημέρα κύριε Μάνεση, καλά μια χαρά. Από την όμορφη και ηλιόλουστη Λευκάδα σήμερα και καλοκαιρινή θα έλεγα. Από χθες έχει αρχίσει η κίνηση και έχει αυξηθεί, αυτοκίνητα έρχονται συνεχώς. Σήμερα θα κορυφωθεί φαντάζομαι μέχρι το βράδυ από ό,τι φαίνεται και νομίζω ότι θα είναι ένα πολύ καλό τριήμερο, όπως φαίνεται και από τις Άλλο ένα καλό τριήμερο, γιατί είχατε ένα εξαιρετικό τριήμερο και τις καθαρές Δευτέρας, το περασμένο. Το προηγούμενο ήταν πραγματικά καταπληκτικό. Άρα να πω καλορίζικη σεζόν, ξεκινήσατε και πάτε σε Ρίκη για Πάσχα. Όπως το λέτε, έχουν αρχίσει ήδη πτήσεις στο αεροδρόμιο του Ακτίου. Εμείς έχουμε και κόσμο που μένει και το χειμώνα στη Λευκάδα, αλλά είναι και μια άλλη κατηγορία ανθρώπων οι οποίοι έρχονται, έχουν τα σκάφη τους στις μαρίνες της γύρω περιοχής και έρχονται αυτή την εποχή για να τα συντηρήσουν, για να δουν αυτούς που τα συντηρούν, να τα επιβλέψουν. Βέβαια, λογικό λοιπόν, ο πόλος αυτό το τριήμερο βλέπετε να είναι και λόγω των εκδηλώσεων το κέντρο, η πόλη, ή και εκδρομές στις γνωστές παραλίες, Κάθισμα, Γκρεμνά, Πορτοκατσίκια, Βασιλική. Πάντα βρίσκουμε το χρόνο για να πάμε και στις παραλίες αυτές, όπως ξέρετε, αλλά σίγουρα θα είναι το επίκεντρο θα είναι η πόλη. Και το βράδυ, αλλά και την ημέρα. Τώρα, ας πούμε, πίσω μου βλέπετε, τα καφέ είναι γεμάτα. Ναι. Η γέφυρα που είναι ένα από τα αξιοθέατα, υπέροχη αυτή η γέφυρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χρυσές δουλειές να έχετε. Το αξίζει η Λευκάδα για την ομορφιά της. Καλημέρα κύριε Σκιαδαρέση.